Μίλα, χλαπάτσα. Τι νέα μου φέρνεις, γλυκιά μου καταδότη? Είναι πολύ κακό στοιχείο, σας λέω. Να τη χάσω από εδώ, ρε. Αλλά όσοι πέρασαν από αυτή τη θέση τους έφαγε το μαύρο χώμα. Για στο διάλογο από εδώ πέρα. Για τους άλλους 3 να ανησυχείτε. Τι εννοείς, βρωμένη σκουλικατέρα? Στο διάλογο τραυματισμένη βερβερίτσα. Στο διάλογο χάσω τα μάτια μου, βλάκα. Τσακίσω τα μάτια μου, γυμνοσάλιαγκα. Συχάθηκα τώρα. Και επειδή, χλαπάτσα, παιδί μου, σε θεωρώ πολύ βρωμερό σκουλίκι. Σας ευχαριστώ πολύ. Χλαπάτσα, δεν έχω δει πιο συχαμερό ερπετό από σένα στη ζωή μου. Κάνω ό,τι μπορώ. Χάσω από τα μάτια μου, βρωμερή σαν τα ποδαρούσα. Με συγχωρείτε που σας διέκοψα. Μπορείτε να συνεχίσετε. Εγώ δεν είδα τίποτα, δεν άκουσα τίποτα, τάφος. Που να σε χώσουν βαθιά μες στον τάφο, κροταλία με στολή. Σας ευχαριστώ πολύ για τα καλά σας λόγια. Εσύ που το ξέρεις, πονηρή σου πια? Υπήρξα μαθητής του Φρόιτ και ξέρω, το κάνουν ψέματα. Άντε να χάνεις από σαν βρωμερό σκουλίκι. Είσαι ρανάτσι και βλακίες μου, λες, ηλίθιε. Με ένα τριχιάζεις ανήθικο σκουλίκι. Θα τους ρίξετε 50 μέρες φυλακή. Όχι, άλλο θα τους κάνω έτοιμο πόλεμη σαν να τα ποδαρούσα. Τι ερωτική περίπτυξη, μίλα σκουλίκι. Εννοώ ότι τους έπιασα να κουνούν την αχλαδιά. Ποια χλαδιά, μωρέ παλιοσικιά? Πώς να σας το πω, τους έπιασα να πνίγουνε τον κούνελο. Ποιο κούνελο, παλιοσκουλίκι, μίλα ανοιχτά. Μου πουλάς εκδούλευση βρωμερή σκουλικαντέρα. Υποψιάζομαι ότι θέλεις να με ψαρέψεις, πονηρή ταραντούλα. Κάτι προσπαθείς να μάθεις, γλιώδες υβρίδιο. Ήμουνα απ' έξω και κρυφάγωγα. Μπράβο, γλιώδες υβρίδιο. Φώναξε μου το βλάχο να μας φωτογραφία. Δικά μου πάνε. Θα τραβεστείς 40 ποδαρούσα είσαι. Μάθε το Πάολο. Κινέζικο σκουλίκι, πέρασε έξω. Ατούτα λερ, πάω να ετοιμαστώ και σου έρχομαι. Είστε διάλα από εδώ πέρα. Πίθηκο χαφιέ. Όλα και όλα θα το γλεντήσω. Μια φορά απολύεται ο άνθρωπος. Να σε πάρω διάλα, βρωμοχαφιά και να σε σηκώσει. Δεν θα μου ευχηθείτε καλός πολίτης. Καλός πολίτης, κακοψόφωνάχης παλιοδοσύλλογη. Πάλι εσύ που είσαι 40 ποδαρούσα. Ο Χλαπάτσας. Ώστε εσύ είσαι καλτσοφορεμένη 40 ποδαρούσα, Και κάνουν, δεν μπορώ να σας πω τι, ντρέπομαι. Ρεάσει τώρα πες, πολύ ρήμα ήμου και λέγε τι είδες γρήγορα. Τι θέλεις εδώ σκουλική? Πριν, άντε ρε πόντικο μαμή, πρόσεξε. Και τώρα μετά τη χαρούμενη νότα που μας προσέφερε εδώ το Μόγγολο. Τι κάνεις εδώ ρε παλιολακέ, 30 μέρες φυλακή. Γιατί τι έκανες? Καλό στο γελίο υποκείμενο. Και πόσες μέρες τιμητική θα πάρω? Χάσω μπροστά μου φαλακρή τραγουδίστα που θες για τιμητική. Εν κάτι θέση να την ξεχάσετε. Κάτι ξέρεις εσύ πονηρήμα μου, τι ξέρει? Τι να μου πεις ρε, τι να μου πεις? Βρωμοχαρτού, ύπουλο και θλιβερό υποκείμενο, δεν ξέρεις να λες τα χαρτιά. Πάρε 30 μέρες φυλακή, θηβετιανή μάγισσα. Χλαπάτσα, τι θέλεις εδώ ηλίθιο Μόγγολο? Τσακίσα μόνο, βρωμερό σκουλίκι, προς! Τι έχεις να μου καταδώσει ποιούνε, λέγε? Κάτι άκουσα για βρακιά και μπήκα. Εξαφανίσου ρε, συχαμένε, λακέ. Χλαπάτσα σε απαλλάσσω λόγω ηλιθιότητος. Την αδελή. Και εγώ με τη Σαμπρίνα, άντε ρε πόντικο μαμή. Κάνω μια ανήθικη πρόταση στη Λίτσα. Δεν τρέπεσαι ρε μουλάρικα, τι λες πονηρή σαλούφα, τι λες πάλι? Μόνο εγώ σας αγαπάω εδώ μέσα. Σε ευχαριστώ πολύ, αυλοκόλακα. Μπορείς να πηγαίνεις.